Συναγωνιστές και συναγωνίστρες, καλησπέρα. Πέρασε ένας μήνας από τις ευρωεκλογές και ακόμα η κυβέρνηση δεν το έχει πιστέψει. Αρκεί να σας πω ότι η καταμέτρηση έχει σταματήσει στο 94,3%. Ακόμα δεν έχουν ολοκληρωθεί τα ποσοστά. Προσπαθώντας να προσεγγίσουμε στην Ευρωβουλή πρόσωπα και καταστάσεις άγνωστα σε εμάς, γιατί μέχρι τώρα δεν είχαμε ευρωβουλευτή, η Χρυσή Αυγή για πρώτη φορά εξέλεξε ευρωβουλευτές, αντιμετωπίσαμε τεράστιες δυσκολίες και οι περισσότερες από τους ίδιους τους Έλληνες. Έξω αντιμετωπιζόμαστε σαν ίσχυοι. Οι δικοί μας βλέπουν και γυρνάνε από την άλλη το κεφάλι. Μας δόθηκε μια τεράστια ευκαιρία. Εκλεγήκαμε ευρωβουλευτές. Για πρώτη φορά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα ακουστούν οι φωνές των Ελλήνων εθνικιστών ευρωβουλευτών, των ευρωβουλευτών της Χρυσής Αυγής. Μας δίνεται ευκαιρία την Τρίτη που ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς θα κάνει τον απολογισμό για το εξάμηνο της Ελληνικής Προεδρίας, να το αντιμετωπίσουμε στα ίσια και να μιλήσουμε και να πούμε την αλήθεια. Την αλήθεια που δεν τολμεί κανένας να την πει κατάμουτρα στο Σαμαρά. Βαρύτε τον προδότη. Γιατί όλοι είναι γλύφτες. Είδαμε στους διαδρόμους του Ευρωκοινοβουλίου Συριζέους με ποτάμια και ελιές να πίνουν καφεδάκι και ουσκάκια αγκαλιασμένοι. Και μέσα στη Βουλή να αντιμάχονται μνημονιακοί με αντιμνημονιακούς για τα μάτια του κόσμου. Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Όσον αφορά εμένα προσωπικά, θα προτιμούσα να μην είμαι εγώ σε αυτό το βήμα, αλλά να ήταν εδώ ο Γιώργος. Αλλά με διώξεις, με δολοφονίες άνανδρες, με φυλακίσεις, δεν κατάφεραν να μας λυγίσουν, ούτε να λυγίσουν και εμένα. Έδωσα έναν όρκο στο παιδί μου και θα το κρατήσω μέχρι τέλος. Θα αγωνιστώ για τα ιδανικά της πατρίδας, για τα ιδανικά της Χρυσής Αυγής. Συνάντησα τον αρχηγό στο κελί της τιμής και μου είπε: Λάμπρο, έχεις την αμέριστη εμπιστοσύνη και συμπαράστασή μου. Αυτό για μένα είναι ένα μετάλλιο και θα τον τιμήσω. Ξαναζητήσαμε να δούμε τον αρχηγό, να τον ενημερώσουμε, αλλά δυστυχώς κάθε φορά που ζητάμε επίσκεψη στον αρχηγό απεργούν οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι. Παραδόξου. Υφιστάμεθα διώξεις, φυλακίσεις με ανυπόστατες κατηγορίες. Ο συναγωνιστής Ηλίας Κασιδιάρης κοντεύει να μαζέψει 100 χρόνια φυλάκιση στην πλάτη του χωρίς να έχει κάνει τίποτα. Κι όμως δεν λυγίζει. Εμείς θα προσπαθήσουμε να σταθούμε αντάξιοι στις προδοκίες σας και στην ψήφο των χιλιάδων Ελλήνων που μας τίμησαν. Όσον αφορά εσάς, δεν πρέπει να σταματήσει. Το καλοκαίρι δεν σταματάει ο αγώνας. Δεν μας αρκεί αυτό το 10%. Εσείς οφείλετε να είστε κοινωνοί της ιδέας της Χρυσής Αυγής. Να μιλήσετε στον κόσμο. Να πάψουν οι γιαγιάδες να φοβόνται τη Χρυσή Αυγή. Το φόβο που τους διοχετεύουν τα κανάλια της διαπλοκής καθημερινά μέσα από τις ειδήσεις. Οι κακοί χρυσαυγίτες, οι φασίστες, οι ναζιστές. Είμαστε Έλληνες εθνικιστές. Ζητάμε το καλό της πατρίδας. Για να μπορέσουμε όμως να κάνουμε πράξη αυτά όλα για τα οποία πιστεύουμε, δεν μας αρκεί το 10. Θέλουμε το 20, το 25 και το 30% των Ελλήνων. Αυτό είναι